Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μας Συνταγές και Μυστικά της Γιαγιάς. Σήμερα πάμε να σας δείξουμε την πιο κλασική παραδοσιακή συνταγή που υπάρχει, προβατίνα ή γίδα βραστή με ντοματόσουπα, κρυθαράκι φυσικά. Τα υλικά θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο και καθώς και στο τέλος του. Λοιπόν, και ξεκινάμε αφού πλύνουμε καλά, καθαρίσουμε και αφήσουμε το κρέας στην άκρη. Βάλουμε νερό στην κατσαρόλα να βράσει και προσθέτουμε το κρέας μας για να το ξαφρίσουμε. Και να το ξεζουμώσουμε, έτσι. Αν θέλουμε. Αν δεν θέλουμε, μπορούμε να αφήσουμε το ίδιο ζουμάκι, αλλά θα το καθαρίσουμε πάρα πολύ καλά. Καλό είναι να το ξεζουμώσουμε. Να πω εδώ ότι επειδή η διαδικασία του ξαφρίσματος δεν είναι αναλυτική, εντάξει, για να μην τρώμε το χρόνο σας τζάμπα, πάνω δεξιά θα βρείτε σύνδεσμο για βιντεάκι που το δείχνει πιο αναλυτικά. Λοιπόν, αφού λοιπόν το ξαφρίσουμε, να πούμε ότι μπορούμε να το φτιάξουμε και με μικρότερο ζώο, αρνάκι ή κατσικάκι. Αλλά αυτοί που ξέρουν λένε ότι σαν το χοντρό κρέας δεν υπάρχει τίποτα νοστιμότερο και συμφωνώ μαζί τους δηλαδή. Λοιπόν, το βάλαμε, το ξαφρίσαμε, πήρε βράση. Αφαιρούμε το κρέας προσεκτικά να μην καούμε, θα το πλύνουμε, θα πετάξουμε και το ζουμάκι αυτό και θα βάλουμε καθαρό. Και θα συνεχίσουμε το βράσιμο. Βάζουμε αρκετό νεράκι να το σκεπάζει, έτσι. Προσθέτουμε και λίγο λαδάκι και βράζουμε γύρω στα 50 λεπτά μέχρι να μαλακώσει το κρέας μας. Βάλαμε πιπεράκι, δεν βάλαμε αλάτι για να μην μας το σφίξει. Ναι, θα το προσθέσουμε μετά. Ωραία. Αφού μαλακώσει το κρεατάκι μας, άμα θέλουμε σε αυτό το στάδιο, αφαιρούμε λίγο από το ζωμό αν έχουμε βάλει παραπάνω και το βάζουμε στην κατάψυξη αφού κρυώσει για να έχουμε πάντα δικό μας ζωμό να φτιάξουμε κάποια άλλη στιγμή σούπα ή ό,τι άλλο θέλουμε. Ή να ενισχύσουμε τη γεύση σε κάποιο άλλο φαγητό που μαγειρεύουμε. Θα προσθέσουμε τα λαχανικά μας, πατατούλες, καροτάκι, κρεμμύδι, σέλινο και αν θέλουμε και μία ντομάτα. Που του δίνει, του προσθέτει, αλλά δεν αρέσει σε όλους, τέλος πάντων, okay, αυτό είναι δικό σας θέμα, δοκιμάζετε και αποφασίζετε. Αλατάκι, πιπεράκι και θα συνεχίσουμε το βράσιμο γύρω στο 20 λεπτό μέχρι να μαλακώσουν και να βράσουν και τα λαχανικά μας. Λοιπόν, εμείς βάλαμε κατεψυγμένο αρωματικό, δεν υπάρχει θέμα, μπορούμε να βάλουμε φρέσκο όταν έχουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Στη συνέχεια θα φτιάξουμε την ντοματόσουπά μας. Σε αυτό το στάδιο λοιπόν θα πάρουμε ζουμί από το ζωμό, τέλος πάντων, από το κατσαρόλα μας. Πώς ακριβώς είναι οι αναλογίες του? Οι αναλογίες είναι ένα φλιτζανάκι του καφέ ανά άτομο. Ένα φλιτζανάκι του καφέ κρυθαράκι αντιστοιχεί σε 3 κουτάλες μεγάλες από το ζωμό. Και όταν λέμε ένα μεγάλες, προς 3 δηλαδή. Εννοούμε 200 γραμμάρια 200 κάθε κουτάλα. Γραμμάρια. Έτσι. Ένα φλιτζανάκι του καφέ κρυθαράκι, 3 κουτάλες ζωμό. Ωραία. Αυτό είναι για ένα άτομο. Σας δίνουμε για 4 άτομα τις αναλογίες. Λοιπόν, θα βάλουμε το πελτέ μας, αλάτι, ζάχαρη γιατί έχει πάστα και πιπέρι. Και πιπέρι. Και αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε χυμό ντομάτας, αν έχουμε στύψει και 3 ντοματούλες ας πούμε όριμες, υπολογίζουμε το πόσο είναι σε βάρος και βάζουμε ανάλογα λιγότερο ζωμό. Και λιγότερο πελτέ. Είναι γύρω στα 2,5 λίτρα το νερό που σας δίνουμε. Mm. Είναι 2,600 για την ακρίβεια, έτσι. Ναι. Είναι 12 κουτάλες συν μία ακόμα. Πάντα βάζουμε μία κουτάλα παραπάνω, γιατί μπορεί να είναι πιο δυνατή η φωτιά, να τη χρειαστεί, να τελειώσει πιο γρήγορα το ζουμί. Αυτό θα το δείτε και μόνοι σας. Όταν βράσει λοιπόν το ζουμί μας, ρίχνουμε μέσα το κρυθαράκι, χαμηλώνουμε σε μέτρια προς σιγανή φωτιά. Ανακατεύουμε να μην κολλήσει κλασικά. Ανακατεύουμε. Να πούμε εδώ ότι επειδή και εδώ δεν σας παιδεύουμε με περιττές λεπτομέρειες, υπάρχει πάνω δεξιά θα δείτε σύνδεσμο για την ντοματόσουπα όπου θα το δείτε πιο αναλυτικά πως τη φτιάχνουμε και συνεχίζουμε ανακατεύοντας μέχρι να χυλώσει το κρυθαράκι μας γύρω στα 15 λεπτά, αν το θέλουμε λίγο πιο χυλωμένο, λίγο παραπάνω, σε ζυγανή φωτιά. Το βλέπετε και δοκιμάζετε άλλωστε. Να πω εδώ ότι αν μας βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, αν σας αρέσουν οι συνταγές μας κάντε like, βλέπετε πως έγινε η ντοματόσουπα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, το σερβίρουμε σε μια πικιαδελίτσα, αλάτι, πιπέρι απαραίτητα. Τα υλικά που χρειαστήκαμε είναι
1,5 κιλό κρέας, 2 κουταλιές σούπας πελτέ, 2 πατάτες, 2 με 3 καρότα, 2 με 3 μεγάλα ξερά κρεμμύδια, 2 με 3 κλονάρια σέλινο, αλάτι, πιπέρι, ζάχαρη, 2 με 3 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, 4 φλιτζανάκια του καφέ κρυθαράκι μέτριο και 2,5 περίπου λίτρα από το ζωμό μας. Εξαιρετικά, αυτή ήταν η συνταγή μας. Μέχρι την επόμενη φορά από μένα, γεια σας και καλή συνέχεια.